ταξίδι μας ξεκινά από Πάφο και πάμε Ιταλία και συγκεκριμένα στο Μιλάνο. Μπαίνουμε για επιβίβαση. Η πτήση μας είναι νυχτερινή. Η βλακεία ότι με τις νυχτερινές πτήσεις χάνεις μία μέρα από το ταξίδι, αλλά δεν πειράζει. Πάμε μέσα. Καλημέρα! Ξεκινήσαμε τη βόλτα μας στο Μιλάνο, πρωτεύουσα του Ιταλικού Βορρά. Η πόλη του Μιλάνο φημίζεται για τη μόδα, τις τέχνες, τον πολιτισμό και το χαρακτηριστικό ταπεραμέντο της. Πάμε τώρα στην πιο κεντρική πλατεία του Μιλάνου, την Piazza del Duomo. Η Piazza del Duomo είναι η πιο πολυσύχναστη πλατεία στο Μιλάνο. Είναι η κεντρική πλατεία. Εδώ έρχεται πάρα πολλοί κόσμος και η πλατεία πήρε το όνομα της από τον καθεδρικό ναό που βρίσκεται πίσω μου. Εδώ θα βρείτε και την γκαλερία Vittorio Emanuele. Επίσης εδώ στην πλατεία θα βρείτε το άγαλμα του Vittorio Emanuele, του δεύτερου, ο οποίος ενοποίησε την Ιταλία στη μορφή που βρίσκεται τώρα. Είναι ο κυριούλης με το που κάθεται πάνω στο άλογο. Περιμετρικά της πλατείας βρίσκονται κάποια από τα πιο ιστορικά και όμορφα κτίρια της πόλης. Καθημερινά εδώ περνάνε εκατοντάδες τουρίστες και μια τυπική τουριστική βόλτα είναι φωτογραφία με το Duomo, επίσκεψη στο γκαλερία Vittorio Emanuele και μπορείτε να μπείτε μέσα στο Duomo. Πρέπει όμως από πιο πριν να αγοράσετε εισιτήριο. Μπορείτε επίσης όταν μπείτε στον ναό να βγείτε και πάνω στην οροφή για να δείτε το Μιλάνο από ψηλά. Ο καθεδρικός ναός του Ντουόμο είναι μία από τις πιο σημαντικές εκκλησίες και έδρα του Αρχιεπισκόπου. Επίσης είναι μία από τις πιο σημαντικές εκκλησίες στην Ευρώπη, αφού είναι πέμπτη μεγαλύτερη σε όλο τον κόσμο και τέταρτη μεγαλύτερη στην Ευρώπη. Άρχισε να χτίζεται το 1300 και χρειάστηκε 5 αιώνες για να ολοκληρωθεί. Όλοι οι δρόμοι ξεκινούν από εδώ και η πλατεία είναι σημείο αναφοράς για το Μιλάνο. Μας έπιασε ψηλό βροχό, πάμε να μπούμε στην γκαλερία Vittorio Emanuele. Είμαι στο κέντρο της γκαλερία Vittorio Emanuele και έχει σχήμα σταυρού. Εδώ είναι στις γωνιές κάποιες από τις πιο γνωστές και ακριβές μάρκες. Versace, Prada, Louis Vuitton, Prada. Έχουν πολλά λεφτά, έχουν 2 Prada.
γίνεται να έρθεις Μιλάνο και γενικά Ιταλία και να μην δοκιμάσεις τα παγωτά. Βγαίνοντας από τη Γκαλερέα Βιτόριο Εμμανουέλε, βρίσκουμε την περίφημη σκάλα του Μιλάνο. Βρισκόμαστε στη Πιάτσα ντελα Σκάλα και πίσω μου είναι η όπερα Θέατρο τη Σκάλα, το πιο γνωστό κτίριο σε ό,τι έχει να κάνει με τέχνες. Για να μπείτε μέσα πρέπει να αγοράσετε εισιτήρια από πριν. Όταν μπείτε μέσα μπορείτε να δείτε το μουσείο ή μόνο την αίθουσα. Είμαστε μέσα στη διάσημη σκάλα του Μιλάνου. Μέσα στη σκάλα υπάρχουν κάποιες προδομές διάσημων καλλιτεχνών που πέρασαν από εδώ. Η σκάλα του Μιλάνου είναι μία από τις πιο εντυπωσιακές όπερες στον κόσμο. Γεννιάστηκε το 1878 με ένα έργο του Σαλιέρι. Εδώ έχουν γίνει πρεμιέρες για τα πιο σημαντικά έργα. Χωράει 2015 άτομα και λένε ότι έχει την καλύτερη ακουστική στον κόσμο. Το Μουσείο του Θεάτρου έχει διάφορες προδομές και πίνακες διαφόρων γνωστών καλλιτεχνών και αυτή πίσω μου είναι η Μαρία Γκάλας που πήγε ο Αλέξης μπροστά. Η σκάλα του Μιλάνο πήρε το όνομα της από μια εκκλησία που υπήρχε πριν εδώ, η Σάντα Μαρία ντελα Σκάλα. Όταν γκρεμίστηκε και χτίσαν την όπερα, της έδωσαν το όνομα Σκάλα. Το πρώτο μέρος από το ταξίδι μας στο Μιλάνο έφτασε στο τέλος του. Αν σας αρέσει το βίντεο μας, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε το καμπανάκι, ακολουθήστε μας σε Instagram και Facebook για να δείτε τα επόμενα μας βίντεο. Γεια σας!